Καλησπέρα, εδώ πέρα είμαι η Αφροδίτη από την Αμερική. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Σήμερα θα μιλήσουμε από τα πράγματα που χρησιμοποιώ για το σώμα μου, για το πρόσωπο μου κάθε μέρα. Εγώ έχω αλλάξει πάρα πολύ από χρόνια τώρα. Την αλήθεια είναι, όταν ήμουν πιο μικρή, νόμιζα ότι χρειάζομαι τόσα πολλά για το σώμα, για το πρόσωπο και έχω μάθει τώρα που πλησιάζω 45 χρονών ότι δεν χρειάζονται αυτά τα πράγματα για πολλά πράγματα, για πολλά. Έφερα εδώ πέρα ένα καλάθι, έχω αλλάξει τα πράγματα που χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Αυτά είναι τα πράγματα που έχω για το πρόσωπο και δεν είναι πολλά πράγματα, να σας πω την αλήθεια. Έχω δύο βούρτσες, αυτή η βούρτσα μου αρέσει πάρα πολύ όταν είναι τα μαλλιά βρεμένα και αυτό είναι όταν βάζω τα μαλλιά μου πίσω και χρειάζομαι να ισιώσω εδώ πέρα τα μαλλιά μου. Είναι δύο βούρτσες και να σου πω την αλήθεια, αυτές τις δύο βούρτσες και αυτές τις δύο βούρτσες τα παιδιά μου τα χρησιμοποιούν. Μόνο δύο βούρτσες έχω στο μπάνιο μπροστά και έχω μια από αυτή εδώ πέρα στο μπάνιο από πίσω, γιατί λίγες φορές όταν είμαστε 4 άτομα στο σπίτι, λίγες φορές χρειάζομαστε λίγα ακόμα. Έχω αλλάξει πάρα πολύ γιατί τώρα μου αρέσει να είμαι πιο minimalist, να έχω πιο minimalism, να έχω μόνο εκείνα που χρειάζονται και όχι πολλά. Εδώ πέρα θα δεις ότι έχω σκιά ματιών, νομίζω το λέω κανονικά γιατί δεν θυμόμουν πώς το λένε. Αυτά είναι χρώματα όταν πάω σε βάφτιση, όταν πάω κάπου το βράδυ, σε ένα γλέντι. Αυτά μου αρέσουν αυτά τα χρώματα. Και έχω κάτι άλλο, έχω λίγα χρώματα που μου αρέσουν να βάζω στα χείλια μου εδώ πέρα. Αυτό κάθεται πολλές ώρες όταν βάζω στο χείλι. Ένα lip gloss και ένα μολύβι εδώ πέρα που αν βλέπεις όλα τα χρώματα μου αρέσουν αυτά τα χρώματα, ίδια χρώματα. Μετά από αυτό έχω ένα mascara που όταν πάω έξω το βράδυ, ένα γλέντι, αν έχω κάτι να κάνω. Και τελευταίο εδώ πέρα έχω, πώς το λένε, για τα μάτια, δεν είναι μολύβι, αλλά αυτά είναι liquid, είναι μια βούρτσα και τα βάζω πάνω στα μάτια μου εδώ πέρα. Έχω ένα γκρι και έχω ένα καφέ που μου αρέσει. Αυτά είναι που μου αρέσουν και μόνο λίγα πράγματα. Και τελευταία αυτό είναι το Revlon Color Stay. Λίγες φορές αν έχω κάτι στη μούρη μου που θέλω να μην φαίνεται, βάζω λίγο από αυτό και το κάνω έτσι και είναι λίγο πιο να βγάλει την κοκκινίλα ότι είναι που έχω. Κάθε βράδυ πλένω τη μούρη μου με κάτι που το λένε CeraVe. Και είναι καλό για το πρόσωπό μου γιατί είμαι κάποιος που, αν βλέπεις εδώ πέρα, έχω λίγη κοκκινίλα που το λένε rosacea, δεν ξέρω πώς το λένε στα ελληνικά, αλλά έχω κάτι rosacea, λένε να πλένω τη μούρη μου το βράδυ και ύστερα να βάζω κάτι πράγματα. Εγώ μου αρέσει το L'Oreal, το Revitalift, η μυρωδιά. Μου αρέσει πάρα πολύ. Με θυμίζει από την ονά μου γιατί όταν ήμουν μικρή της άρεσε Pond's και λίγο με θυμίζει το Pond's, αλλά τώρα που έχω να περάσει τα χρόνια, αυτό είναι night moisturizer, είναι καλό να το βάζω πριν κοιμηθώ το βράδυ μετά που πλένω τη μούρη μου. Κάτι άλλο που χρησιμοποιώ είναι αυτό για τα μάτια, είναι το Anzalol. Κάθε βράδυ και κάθε πρωί το βάζω λίγο εδώ πέρα από κάτω τα μάτια μου. Αυτό είναι plant-based, δεν έχει πολλά πράγματα μέσα, είναι πιο καλύτερα για το σώμα. 1-2 φορές τη βδομάδα, αυτό είναι το λένε Polish Choice to Exfoliate, είναι καλό για το δέρμα, για το πρόσωπο. Μετά που πλένω τη μούρη βάζω ένα πανάκι και το κάνω γύρω το πανάκι και είναι καλό για exfoliating. Για το πρόσωπο και αυτά κάνω για το βράδυ.
Το πρωί όταν σηκώνομαι, πλένω τη μούρη μου, κάνω ένα μπανάκι, πλένω τη μούρη μου, αλλά δεν βάζω τίποτα. Δεν πλένω τη μούρη μου με τίποτα, μόνο με νερό. Και όταν σηκωθώ, μετά από αυτό, βάζω αυτό το CeraVe που είναι για το πρωί, Facial Moisturizing Lotion, Broad Spectrum 30, γιατί έχει αντιλιακός απάνω, γιατί χρειάζεται το δέρμα μου, το πρόσωπο μου να φοράω αντιλιακός. Και λίγες φορές αυτό έχει ένα shimmer, είναι και αυτό που είναι από Supergoop, συγγνώμη, είναι Glow Screen Golden Hour και αυτό έχει αντιλιακό. Μου αρέσει να το χρησιμοποιήσω αυτό όταν τρέχω ή αν έχω κάτι να κάνω, γιατί δείχνει, έχει δεν θυμάμαι πώς το λάμπει, δεν θυμάμαι. Anyway, μου αρέσει αυτό. Και όταν τρέχω είναι καλό, γιατί το πρόσωπό μου δεν πώς το λένε, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, δεν υδρώνει πολύ, γιατί λίγες φορές όταν μόνο χρησιμοποιήσω αυτό, το πρόσωπο μου υδρώνει πολύ και ύστερα χρειάζομαι μια πετσέτα, αλλά με αυτό δεν υδρώνει πολύ. Και τελευταία να σας πω την αλήθεια, μόνο 2 πράγματα χρησιμοποιήσω μέσα στη μπανιέρα. Έχω ένα σαπουάν, δεν είναι ούτε σαπουάν, είναι μια μπάρα που είναι για το σώμα και για τα μαλλιά. Τώρα είναι 3 μήνες που το χρησιμοποιήσω μόνο για το σώμα και για τα μαλλιά. Μου βοηθάει τα μαλλιά πάρα πολύ. Αν βλέπεις, εγώ δεν βάζω, πώς το λένε στα ελληνικά, στα αμερικάνα λέμε conditioner, τα μαλλιά μου είναι μαλακά. Μόνο με αυτό. Και κάθε άλλη μέρα τα πλένω, τα λούζω για να βγει, να καθαρίζουν και να μην έχουν πολύ λάδι, γιατί τα δικά μου τα μαλλιά βγάζουν πολύ λάδι. Μόνο χρησιμοποιήσω αυτό κάθε άλλη μέρα. Αν τρέχω ή αν κάνω κάτι, πώς το λένε, exercise, τα πλένω πιο συχνά, αλλά κάθε άλλη μέρα τα πλένω τα μαλλιά μου. Και σαν σας είπα, εγώ το βράδυ πλένω τη μούρη μου με το CeraVe. Δεν έχω πολλά πράγματα που χρησιμοποιήσω, τα έχω αλλάξει, γιατί είναι πιο καλύτερα για το σώμα μας, είναι πιο καλύτερα να μην σκορδεύουμε τα λεφτά τόσα πολλά. Και να σας πω την αλήθεια, αν έχουμε τόσα πολλά πράγματα, δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε και θα βάζουμε τα λεφτά μας πάνε σε πράγματα που δεν χρειάζονται. Και να σας πω την αλήθεια, έχω μάθει από τη μαμά μου, όταν ήμουν μικρή δεν κατάλαβα, γιατί εκείνη δεν έκανε τόσα πολλά πράγματα οι άλλες μητέρες κάνανε, οι άλλες γυναίκες κάνανε, που είχαν τόσα πολλά σιμούρι στο πρόσωπό τους. Αλλά να σου πω την αλήθεια, δεν τα χρειάζομαστε αυτά τα πράγματα. Τα πράγματα που χρειαζόμαστε είναι την υγεία μας, να τρώμε καλά, να μοβαίνουμε το σώμα μας και το μυαλό μας να έχουμε, πώς το λένε, να έχουμε την υγεία και να αισθανόμαστε καλά κάθε μέρα. Αυτά. Σήμερα ήθελα να σας δείξω εδώ πέρα το καλάθι μου που το έχω στο μπάνιο και το αφήνω εκεί πέρα με μόνο λίγα πράγματα που χρειάζομαστε. Όταν έχετε ώρα, εύχομαι να δείτε αυτό το βίντεο, να μας πείτε τι εσείς έχετε πολλά πράγματα που χρησιμοποιείτε ή μόνο λίγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ώρα σας. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά και θα τα πούμε το επόμενο. Γεια!